Η απάντηση σε αυτό το ερώτημα είναι ξεκάθαρη. Ο νευρολόγος είναι ο κατάλληλος γιατρός για τη διάγνωση και την αντιμετώπιση του συγκεκριμένου προβλήματος. Συνήθως ο ασθενής μπορεί ήδη να έχει επισκεφτεί κάποιον γενικό γιατρό, κάποιον παθολόγο ή οριλά. Όμως ο νευρολόγος είναι αυτός που θα κάνει την νευρολογική εξέταση και όλες τις άλλες κατάλληλες εξετάσεις όταν χρειάζονται για να αποκλείσει αρχικά άλλες διαταραχές. Αρχικά μπορεί το άτομο που παρουσιάζει το πρόβλημα να βάλει τη διάγνωση μόνο του και να ακολουθήσει απλές θεραπείες με αναλγητικά όταν η κεφαλαλγία ή η μικρανία ειδικά παρουσιάζονται με μικρή συχνότητα και δεν επηρεάζουν σημαντικά την ποιότητα ζωής του. Κάποια όμως σημεία και συμπτώματα που απαιτούν επίσκεψη στον νευρολόγο είναι τα ακόλουθα. Όταν η συχνότητα της ημικρανίας είναι μεγάλη, όταν δηλαδή έχετε 2 ή περισσότερους πονοκεφάλους την εβδομάδα. Αν η κεφαλαλγία σας εμφανίζεται τόσο συχνά, μπορεί να χρειαστεί να προσθέσετε ένα προληπτικό φάρμακο στο θεραπευτικό σας σχήμα. Όταν η κεφαλαλγία σας χειροτερεύει, δεν βελτιώνεται με το χρόνο και τη θεραπεία. Αυτό μπορεί να σημαίνει ότι χρειάζεστε περαιτέρω εξετάσεις για να βεβαιωθείτε ότι έχετε διαγνωστεί σωστά και ότι έχετε τη σωστή θεραπεία. Όταν η λήψη φαρμάκων για τον πονοκέφαλο 10 ή περισσότερες μέρες τον μήνα σας θέτει σε κίνδυνο να αναπτύξετε πονοκέφαλο από υπερβολική χρήση φαρμάκων, από υπερβολική χρήση αναλγητικών. Αν είστε άνω των 50 ετών και έχετε χρόνιους πονοκεφάλους ή ένα νέο τύπο κεφαλαλγίας, το να είσαι μεγαλύτερος όταν εμφανίζεις πονοκέφαλο σε τοποθετεί απευθείας σε κατηγορία υψηλότερου κινδύνου για ορισμένους τύπους δευτεροπαθούς κεφαλαλγίας. Αν έχετε ένα νέο πονοκέφαλο και παρουσιάζετε ταυτόχρονα νευρολογικά συμπτώματα όπως αδυναμία στη μία πλευρά του σώματος ή ακόμα και επιληπτική κρίση. Όταν ο πονοκέφαλός σας ξεκινά αφού έχετε τραυματίσει το κεφάλι σας. Αυτό θα μπορούσε να υποδεικνύει μετατραυματική κεφαλαλγία, η οποία μπορεί να απαιτεί διαφορετικές θεραπείες. Όταν έχετε ένα νέο πονοκέφαλο που διαρκεί 24 ώρες την ημέρα, 7 ημέρες την εβδομάδα. Όταν ο πονοκέφαλος σας δυσκολεύει να πραγματοποιήσετε τις δραστηριότητες της καθημερινότητάς σας. Αν σας εμποδίζει να πάτε στην εργασία σας, θα πρέπει να συμβουλευτείτε έναν γιατρό. Είτε συμβαίνει κάτι από τα παραπάνω, είτε θέλετε μια πρώτη εκτίμηση, ο κατάλληλος γιατρός είναι ο νευρολόγος.